Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ και του συγκλητανεύοντος αυτό αγιοτάτου αρχιερέως Νύφωνος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού,
πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πολιτά αυτή, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτι δε και των δούλων του Θεού, των συμμετεχόντων εις την ιεράν υποδοχήν και την τάνευση ταύτην, υγείας και σωτηρίας υπερ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σε τη δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαλάσσει και αέρι μακράν, και ήλαιος και νοημικές πανταήμητες, αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμουν γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εθνικός ύμνος. Και εθιλημμένε αδελφέ, κυρίως πρεσβύτερε Πάτερ Κασιανέ, η καθημάς Ιερά Μητρόπολης είναι προμοσύνη απείρο προς τον Μετριάδη Πανάγιον Θεό και την υπερήμνητον μητέρα του Κυρία των Αγγέλων, γερόντισσα απάνθρων ημών, υπεραγίαν Θεοτόκο, υποδέχεται σήμερα τα ιερά σεβάσματα της αμομήτικων πίστεως εντός της ιεράς περιόδου της υψώσεως του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, υποδέχεται τον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό του Κυρίου, επί του οποίου ετάθη Χριστός, ο Πανάγιος Θεός και Κύριος, υπέρ της του κόσμου ζωής και σωτηρίας. Και υποδέχεται εν αυτό τιμήμα του αλάθου και τόνου σου, ο οποίος εκάλυπτε την ανθρωπίνη του φύση και απεδείκνυε και αποδεικνύει την κοινωνία του Θεού με τον άνθρωπο και την είσοδο του Παναγίου Θεού μέσα στον χώρο και τον χρόνο και την άπειρη συγκατάβαση και την αποθυμία του να καταδεχθεί εκείνους ο αναφής και δεθεί υπό τους περιορισμούς της κτιστότητός μας, να εισέλθει στον χώρο και τον χρόνο, στις σκληρές, στις τεταγμένες της φθοράς, για να μας αναστήσει εκ των νεκρών με τον θάνατό του και την υπέρνονο Ανάστασή του. Και εν αυτό υποδεχόμεθα
Χαριτόλητα λείψανα των Αγίων Ενδόξων Θεοστέπτων Βασιλέων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένη. Η καθημάς Ιερά Μητρόπολης, που συνογιότατε, συνδέεται αλήκτως με την καθημάς Ιερά Μονή, την Σεβασμία, Αυτοπροτερική Μονή, Παντοκράτορος, του Αγιορείμου Όρους του Αφού, διότι και εμείς εις αυτών των υψηλών τόπων της Καστέλλας, της Παιδαϊκής Χερσονήσου, έχουμε ως πολυτίμητον μητέρα, προστασία και εφαίσθιο χάρη, την υπεραγία Θεοτόκο, την επωνομαζομένη γερόντιση, την ειδική σας Παναγία, την ειδική σας έφρονο και προστασία, τη θαυματουργόν Κυρία της Μονής του Παντοκράτου. Αισθανόμεθα λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή η χάρις της, η ευλογία της, η μεσητεία της, ο αγιασμός της, από το αγιώνυμο ρόλος, έρχεται και εναγκαλίζεται αυτή την ενορία και την καθημάσια Μητρόπολη. Δι' αυτό και είμεθα απείρως ευγνώμονες στον σεπτό και αποστρόφων μέντορα και προδηγέτη σας, γέροντα και καθηγούμενο της Ιεράς ημών Μονής, τον Συλλογείο του Αρχιμανδρίτη Κύριο Γαβρή και την εν Χριστώ συνοδεία, τη γεροντία και πάντα μας, δια την Ιερά Απόφαση και την Ιερά Συγκατάθεση και Συνένεση στο αίτημα του Ιερατικώς Προϊσταμένου του Πανιέρου του Ναού του Αγίου Ενδόξου Προφήτου Ηλιού του Θεσμίτου, του Αρχιμανδρίτου Κυρίου Δαμασκηνού, να κομίσετε τα ιερά αυτά συμβάσματα προς αγιασμό, προς ευλογία, προς ενδυνάμωση της αγωνιστικής μας προσπαθίας μέσα σε έναν κόσμο συγκυρινδούμενο της πάθηση, σε έναν κόσμο που πραγματικά καθημερινά αναμένει το καινούργιο που η ζωή και η κοινωνία του κτιστού με το άκτιστο νομίζει. Και αυτό το καινούργιο είναι η χάρις του Παναγίου Θεού. Του Παναγίου Θεού, ο οποίος ήρθε στον χώρο και τον χρόνο για να μας χαρίσει την υπέρβαση και την κτιστότητός μας. Σας ευχαριστούμε λοιπόν εκ βάθους καρδίας και ο Θεοδρέθιος Επίσκοπος Αγγελόου και η ταπεινότητά μου και ο κλήρος και ο ευρωπαϊκής κλήρος και ο λαός της Καταπειραιάς Εκλεκτής και παρακαλούμε να μεταφέρετε στον σεπτό σας γέροντα και καθηγούμενο απείους, ευγνώμονας, αδερφικάς προσβήσεις και ευχαριστίας για τη μεγάλη αυτή ευλογία την οποία μας επιταψιλεύεται για να ενδυναμωθούμε και να χαριτωθούμε κι εμείς από την αηφόρο χάρη και ενέργεια των Αγίων Σεβασμάτων της αμομετιμών πίστεως. Ο Κύριος της δόξης ούτως ευλόγησε η σωτηρία του γένους μας να πηγάζει από την ενότητα του κτιστού με το άκτιστο και να μεταβάλλεται δι' αυτής της ενώσεως το κτιστό σε άκτιστο, σε θεοειδές, σε θεοήφανες. Αυτή λοιπόν την ευλογία που λαμβάνουμε την ώρα αυτή που συλλογιότατε και είμαι θεραπείος ευλόγχας και εις εμάς για τον κόπο τον οποίο επιβλήθηκε για της τιμίας ημών συνορίας και οικετεύουμε τον Μετριάδη Πανάγιο Θεό και την Πανάχαρο, την Παραγία του Θεοτόκου και μητέρα του Κυρίου και μητέρα Παύλου, όπως επευλογείται η μετέρα του Συλλογιότητα, τη μετέρα Ιερά και αυτοπροτερική Μονή του Παντοκράτορος, του Αγιορείμου Όρους, την συνοδεία του γέροντος και καθηγουμένου Κυρίου Γαβρή και πάντα σε εμάς που στην εποχή τη θανατηφόρου που ζούμε εξαγγέλλεται το καινούργιο που περιμένει ο κόσμος μέσα στην καθημερινή αποτυχία της ιστορίας. Και πάλι θερμές ευχαριστίες και ευγνώμονες, ίσα τα έθνη πάνω λοιπόν όλη μια υγιεινά και φρόσιμα και επιθρά πληθωμή εκπρόσωπο της ενορίας να σας αποδώσω μια μικρή ευλογία, έναν επιστήμιο σταυρό της ένδειξη της πολλής μας ευγνωσύνης και
και της μεγάλης μας προς εμάς οικειότητες. Ήσαν λοιπόν, πάλι και Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σωσον ημών. Εύχομαι η χάρη του Κυρίου του Αγίου Σταυρού, για κατάλητος ενέργεια και δύναμη σου, η χάρη του αράφαντος του Κυρίου μας και των Αγίων Εκδόξεων της Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, να ευλογεί εμάς, να αγιάζει, να χαριτώνει, να θεραπεύει και να σώσει. Βοήθειά σας, Ιερά της Κοίησης. Ο Θεός μαζί σας. Και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε.